μέλη της Κριτικής Επιτροπής Σχολικών Αγώνων Θεάτρου, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς και κηδεμόνες, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπημένοι μου μαθητές και μαθήτριες. Απόψε θα παρακολουθήσουμε μια διασκευή της διάσημης θεατρικής κωμωδίας Sheer Madness των Αμερικανών συγγραφέων Marilyn Abrams και Bruce Jordan, προσαρμοσμένη στην κυπριακή πραγματικότητα και διάλεκτο με τη σφραγίδα του Λόρι Λοϊζίδη. Σε μια εποχή με πολλά προβλήματα, όπου όλοι και ιδιαίτερα οι μαθητές μας έχουν ανάγκη από χαλάρωση και γέλιο, το θέατρο είναι μια διέξοδος για θετική ενέργεια, για μια ματιά διαφορετική στην πραγματικότητα που βιώνει. Οι ήρωες που θα παρακολουθήσουμε στη σκηνή, στην υπερβολή τους, αποτυπώνουν καταστάσεις που βιώνουμε καθημερινά. Προσπάθεια για επιβίωση, συμπερίληψη και αποδοχή του διαφορετικού από εμάς, αλλά και διαπλοκίες, δολοπλοκίες, ηθική παρακμή και διαφθορά σε όλες τις κοινωνικές τάξεις. Χαμένοι στο είναι και το φαίνεστε μιας κοινωνίας που εκπίπτει, χαμογελούμε με τα λάθη μας, προβληματιζόμαστε και κάνουμε όλοι μια νέα αρχή για ένα καλύτερο, πιο ανθρώπινο κόσμο. Κυρίες και κύριοι, οι σχολικοί αγώνες θεάτρου είναι ένας θεσμός με μεγάλη σημασία για την εκπαίδευση και την ανάπτυξη των νέων. Αποτελούν μια ευκαιρία για τους μαθητές να έρθουν σε επαφή με την τέχνη του θεάτρου, να αναπτύξουν τις δημιουργικές τους ικανότητες και να εκφραστούν μέσα από αυτό. Μια σχολική θεατρική παράσταση δεν στοχεύει ούτε στη δημιουργία νέων ταλέντων στον χώρο της υποκριτικής, ούτε στην απόδοση τίτλων και προσόντων σε αυτούς που συμμετέχουν και οποιαδήποτε μελλοντική εξαργύρωση. Αποτελεί ένα πεδίο έκφρασης των αναζητήσεων της εκπαίδευσης που προσφέρει χαρά, ψυχαγωγία και δημιουργικότητα σε όλους όσους συμμετέχουν. Το θέατρο είναι ομαδική προσπάθεια. Ευχαριστώ λοιπόν θερμά όλους όσοι συνέβαλαν με διάφορους τρόπους στην πραγματοποίηση αυτής της παράστασης. Τη βοηθό διευθύντρια κυρία Ρεβέκα Σιμεού για την επιμέλεια και τον συντονισμό, την κυρία Σταυρούλα Ζαμπυρίνη, καθηγήτρια τέχνης για τα σκηνικά, την αφίσα και τη φιλοτέχνηση του προγράμματος, τον κύριο Πέτρο Σολομού, καθηγητή μουσικής για τη μουσική επένδυση και βέβαια τον φιλόλογο κύριο Γιώργο Χαραλάμπους για τις ατέλειωτες ώρες δουλειάς που αφιέρωσε και τη διδασκαλία του έργου. Ανεκτήμητη είναι η συνεισφορά του θεατρολόγου του σχολείου μας, κ. Θεόδωρου Μιχαηλίδη, για την υλοποίηση αυτής της παράστασης, καθώς και του φιλολόγου μας, κ. Μάρκα Στρούτσα. Θέλω να ευχαριστήσω τους μαθητές και τις μαθήτριες μας, οι οποίοι μαζί με τους καθηγητές τους δούλεψαν άοκνα και με πολύ ζήλο, αλλά και τους γονείς τους, που πρόθυμα συνεργάστηκαν για την πραγματοποίηση των δοκιμών σε μία εργάσιμο χρόνο. Τέλος, να ευχαριστήσω και όλους εσάς που με την παρουσία σας μας τιμάτε και στηρίζετε το έργο μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και να αποφύγετε τη μετακίνηση κατά τη διάρκεια της παράστασης, καθώς και τη λήψη φωτογραφιών και βίντεο. Σας εύχομαι καλή θέαση. Η καταξιωμένη ηθοποιός Ελένα Δημητρίου να αναγνώσει ένα σύντομο χαιρετισμό της Υπουργού Παιδείας. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς, μαθητές και μαθήτριες. Συμπληρώνονται φέτος 36 χρόνια από τότε που το θέατρο γιορτάζει στα σχολεία όλης της Κύπρου, χαρίζοντας σε όλους μας όμορφες παραστάσεις, τιμώντας έτσι τη μεγάλη αξία της θεατρικής τέχνης, αλλά και προσθέτοντας κάθε χρόνο μια σημαντική δράση στον τομέα του σχολικού πολιτισμού. Από την αρχή της σχολικής χρονιάς, εκπαιδευτικοί μαθητές και μαθήτριες αφιερώνουν πολύ σημαντικό κομμάτι του ελεύθερου χρόνου τους, κυρίως για να ασχοληθούν με το μαγικό κόσμο του θεάτρου, αψηφώντας τις τόσες δυσκολίες και δίνοντας ένα μεγάλο μέρος της ψυχής τους στη μοναδική μορφή τέχνης που αγκαλιάζει όλες τις άλλες τέχνες, το θέατρο. Θυμόμαστε πάντοτε τα σπουδαία λόγια του μεγάλου μας Κάρολ Κουν, που πολύ σοφά είχε διατυπώσει τη θέση πως δεν κάνουμε θέατρο για το θέατρο, κάνουμε θέατρο για να ζήσουμε. Δεν κάνουμε θέατρο για το θέατρο, δεν κάνουμε θέατρο για να ζήσουμε. Κάνουμε θέατρο για να πλουτίσουμε τους εαυτούς μας, το κοινό που μας παρακολουθεί και όλοι μαζί να βοηθήσουμε να δημιουργηθεί ένας πλατής, ψυχικά πλούσιος και ακέραιος πολιτισμός στον τόπο μας. Όλα λοιπόν τα παιδιά που συμμετέχουν και φέτος στον πολύ σημαντικό αυτό θεσμό των Παγκύπριων Σχολικών Αγώνων Θεάτρου βίωσαν μοναδικές στιγμές κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας των παραστάσεων,
μελέτησαν τον θεατρικό λόγο, ένιωσαν τη μεγάλη σημασία της συνεργασίας, της ομαδικότητας και τη χαρά της δημιουργίας. Με την καθοδήγηση των εκπαιδευτικών μας μπορούν να είναι πολύ υπερήφανοι για το έργο τους. Για το πολύ ξεχωριστό τους επίτευγμα και να χειροκροτηθούν για την αγάπη τους για το θέατρο και τον πολιτισμό. Σε έναν κόσμο όπου τα πάντα μεταβάλλονται και αντιλαμβανόμαστε όλοι πόση δουλειά μας περιμένει μέχρι πολλά πράγματα να αλλάξουν, ιδιαίτερα για τη νέα γενιά, κρατάμε ως μεγάλη αξία τα λόγια του Μπρέχτ, που θεωρούσε ότι το θέατρο δεν μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Μπορεί όμως να αλλάξει τους θεατές. Αυτοί, αν θέλουν, μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο. Και εδώ επενδύουμε, σε αυτή τη μεγάλη ελπίδα, πως οι συντελεστές όλων των σχολικών παραστάσεων, αλλά και το κοινό που θα παρακολουθήσει τις παραστάσεις τους, όταν πέσουν τα φώτα της ράμπας, θα αποχωρήσουν σοφότεροι, προβληματισμένοι και πιο αποφασισμένοι ως άνθρωποι για να διδαχτούν από τις περιπέτειες των ανθρώπων που θα παιχτούν στις σκηνές. Αγαπητοί φίλοι, το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού, το Υπουργείο Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας προωθεί τον σχολικό πολιτισμό με κάθε ευκαιρία. Νοιάζεται για την πολύμορφη αγωγή που προσφέρουν τα σχολεία μας και παρέχει πολλές ευκαιρίες στους μαθητές και τις μαθήτριες να εκφραστούν μέσα από τις τέχνες, να εκτιμήσουν τα νάματα της θεατρικής αγωγής και να προσδιορίσουν καθαρότερα την στάση τους απέναντι στη ζωή. Ας μην ξεχνάμε πως στην αρχαία Αθήνα οι θεατρικές παραστάσεις ήταν παραπάνω από μια απλή αποστολή προς στέρεψη των πολιτών. Λάμβανε εμφανώς κοινωνικές διαστάσεις, καθώς η παράσταση δεν θεωρείται επιτυχημένη εάν δεν κατόρθωνε να οδηγήσει το κοινό της σε πλήρη κάθαρση, σε ψυχικό δηλαδή εξαγνισμό, που ήταν απαραίτητη για τη διασφάλιση της κοινωνικής ισορροπίας. Συγχαίρω ιδιαίτερα την Ειδική Επιτροπή του Υπουργείου μας και του ΘΟΚ για το θέατρο στη μέση εκπαίδευση, που για τόσα χρόνια διατηρούν με επιτυχία το θεσμό αυτό. Θερμές ευχαριστίες όμως απευθύνω και στον ΟΠΑΠ, που φέτος για πρώτη φορά θα επιχορηγήσει χρηματικά τα σχολεία που θα διακριθούν. Το ΡΙΚ, που εξακολουθεί να είναι ο χορηγός επικοινωνίας των αγώνων θεάτρου, αλλά και το Πολιτιστικό Ίδρυμα της Τράπεζας Κύπρου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ όμως και στις ειδικές επιτροπές που θα αξιολογήσουν τις παραστάσεις που θα δούμε στους φετινούς αγώνες θεάτρου και σε όλους εσάς που στηρίζετε με την παρουσία σας και το χειροκρότημά σας τους μαθητές, τις μαθήτριες και τους εκπαιδευτικούς μας. Εύχομαι σε όλες τις θεατρικές ομάδες καλή επιτυχία. Αθηνά Μιχαηλίδου, Υπουργός Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας. Ευχαριστούμε. Ευχόμαστε καλή θέαση. Ράκης Χέρσελουν. Αρκεύκουμε. Ησυχία ρε καλέ. Vicino al melito che siamo
Αλλά μάνα μου, έφαμε με δαμέ. Έλα, Άρη μου. Αλέξης. Οκ, Άρη μου, έλα. Αλέξης είπαμε. Άκουσα τώρα καλέ. Γιατί με λαλείς Άρη. Που το μανάρι. Εγώ και μια δουλειά να κάνω έτσι αλλιώς. Ας έρθει ο κύριος του ποδά. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, σε χάρη μου. Έλα, Άρη. Το μανάρι. Που το αρμάρι. Αστιεύκο. Αγγελίτσα. Κάτσε. Και με έπασε ρε καλέ, εγώ έχω πολύ χιούμορ. Χιούμορ να θέλεις. Ήταν θα να γίνω ηθοποιός. Αλλά ο παπάς μου δεν με άφηνε. Θα σκόψω τα πόδια σου. Ελά, ρε μου. Οι ηθοποιοί είναι όλοι μου τους άλλους. Και έγινε κομμωτής. Δηλαδή δεν μπορείς να γνωστούμε που ήταν ηθοποιός και έγινε κομμωτής. Όχι, όχι. Με λέτε μέλης. Έρθω σου πω όνομα. Δεν είμαι κουτσομπόλης εγώ. Έτσι κόφτη με. Άντε, μια σου πω. Εσύ σοβαρό. Καλό, καλό. Μα Όχι, ο άλλος ο... Έλα λες τίποτε. Νομίζω ότι κάποιος καπνίζει μεριά και ρε καλέ. Η κομμωτική θέλει τέχνη, έτσι θέατρο. Συμφωνείς. δεν ξέρω, κουμπάρ. Τι να μπούσει. Τώρα να δεις. Τι να μπούσει. Τώρα να δεις. Άκου να σου πω. Μην ξανακούσω τα μέσα τα πιατάκα ρε κουμπάρε γιατί είναι 100 το στομάχι μου και κινήσκεται. Τροπά στο μάχη. Αν το βρεις πια γνωστική πρέπει να βάλει δάχτυλίδι. Είπα με κόφτη ρε κουμπάρ. Μην το πεις. Μην το πεις. Εγώ αυτό ρε που κάθομαι και ενημερώσω με φρικώσει τη showbiz. Anyway, δεν μου να κάνεις το μαλλούδι. Τίποτε. Τι εννοείς. Τίποτε δεν θα κάνουμε στην νομαλή. Γιατί ήρθες κύριε μου. Έτσι αυτά για κουρεμά. Καλό. Για ξούρες. Τι να μπούσει. Τώρα να δεις. Τώρα να δεις. Ένα λεπτό για να καταλάβω. Ήρθες στο κομμωτήριο μου για ξούρισμα. Έλα νούμε. Τράκη. Ήρεμα. Στην κρίση τώρα είπαμε. Πρόσωπο. Μπικίνι. Χιούμορ. Το καταδίνα. Τέλος πάντων, σύνα μου. Έλα μάνα μου. Φέρνουμε τα shave. Ποια. Τα πράγματα για το ξούρισμα. Α, μα έχουμε. Έχουμε κάπου στον τόπο στο σκύλο των Ιστάρι, νομίζω έτσι. Α, έλα. Τράκη. Έτσι ξανέδεσαι να ξυρίζεις. Ξέρεις. Μα ξέρω. Α, είσαι αστεία. Κόρη, εσύ μου ότι εξούζα στη μαλλιά μου τη δουλειά. Μας το λεφτά και δυο. Μα μου λες πως άμεσαι στους καλύτερους πελάτες. Έποφκες στους τσένε παραπονιούνταν. Κάτσε ρε καλέ, κι αστιεύει. Ξέρεις όμως ποιο είναι το πρόβλημα μαζί τους. Ποιον? Δεν αφήνω ποτέ τις. Πού πάεις? Μετάνιωσα. Ένα μικομός είναι εντάξει. Είναι εντάξει. Κάτσε για με και με φάσε τίποτε. Διότι τα επόμενα 20 λεπτά θα είναι μια σκέτη φαντασίωση. Είσαι έτοιμος να ζεις την απόλυτη φαντασίωση? Είσαι έτοιμος για ξούρισμα? Ωραία. Πάω να πω κάτι πιο ελαφρύ. Α, Χιούμορ! Μια σου για μια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια ζεστή πετσετούλα. Το πράσι πολλά έκανε. δεν πειράζει. Αντέχω. Είναι διαφορετικά πληροφορία. Να σου τη βάλω. Τι. Πετσετούλα, βάλω. Οκ, αν σε κάψει, πρέπει να τη φυσίζω λίγο. Σε καμιγκάου. Ωραία, εντάξει. Οκ. Γλύωρα κόρυπο. Σπούντιν. Γλύωρα κόρυπο, το τελείωνα δεν θα προλάβω. Καλώς η κυρία Μαραγκού μας. Άντε σούλια μου, κάμετε με τσάρκισα. Ξέρεις πόση ώρα να έφτασα να έρθω δαμέ. Μα κίνηση. Μας ένα και ακούς εφορτά της κορούδας μου. Ράκι μου. Αγγελίτσα, αγαπώ. Άντε ράκι μου, κάμετε με τσάρκι θα προλάβω. Όπου και να σε φεύγω. Πεντόγια του πάει. Είναι τέλεια. Κόρη κορού. Ναι. Μυρίζει κάτι. Άπα και ψήθηκες. Όχι ρε, κάτι άλλο είναι. Α, πρέπει να το φέρουμε ρεύκιο ράκης πάνω. Έχει καλεσμένους κόψε. Και τι μαϊρεύκεις ράκι. Καβά. Δική μου συναγιώσα. Τέλεια. Μπράβο ράκι μου, κάμε πως βιάζεσαι κόρη σου λέει εσύ. Και πόψε ποιος τραπεζώνεις πόψε. Η θεατρική ομάδα που είμαι κι εγώ. Είπα για θεατρική ομάδα. Ναι, πώς την είπαμε.
Θείασος ορχιδέα. Και γιατί τους τραπεζώνεις έτσι μες νουρεράκι. Για να τους γλύψω. Όπως θα αποφασίσουμε το έργο που θα ανεβάσουμε στην επόμενη μας παράσταση και καλλιό τους να κάνουμε το έργο που θέλω εγώ. Έτσι ποιο να είναι. Η φαλακρή κομμότρια. Είδα το στη Νιου Γιόρκ. Άρεσε σου. Πολλά. Πεμονίτσα μου. Ένας τρελός συγγραφέας έγραψε το για εμένα. Τώρα που το λέει. Φέτος πιάσαμε στην ομάδα μας ένα νέο παιδί. Το Ραφαέλο. Πολλά καλό παιδί και προσοντούχο. Ήταν το καλοκαίρι να παίζει και έμεινα έτσι, λέμε έτσι. Ρακέτες στον Easy Beach. Μιλούμε σε κλάσμα δευτερολέπτο, για συναχτήκαν ούλες οι άχρηστες και βλέπαν να παίζει. Μπράβο όμως τρεράκι, μπορεί να σας φέρει και κόσμο καλό. Έλα, σύψε. Έλα. Πάμε να κάνουμε. Και δηλαδή, τι να κάνετε. Είδαμε να κάνουμε, να δούμε, να μαζίσουμε το έργο, να δούμε να μπορούμε να κάνουμε. Έτσι θέλω να το περαστολογήσω, αλλά έχουν ιδιαίτερα τα πλάσματα. Και πώς δεν ευκαιράξετε έργο όμως. Είπα σου, να κάνουμε το που θέλω εγώ. Εντάξει, βάλε εσύ, Ιβάνα μου. Και άντε. Εδώ στο κουβάλι τούτο. Άρκεψε μπαλέ. Είδες τι τραβανίτσα μου, είδες τι τραβώ. Γιατί ρε Λάκη μου κάνεις εσύ έτσι. Από την τώρα που παίζει πρέπει να είναι επαγγελματίας. Λένη, είναι η Φρόξη Πάπας που παίζει. Μα η Φρόξη Πάπας είναι γνωστή. Ναι, είναι σπιτονικό τσιραδουράκι. Μαζί κόμμα. Εγώ νομίζω ότι πέθανε. Όχι μάνα μου, τούτε να μας φέρει μας άλλον άκρο. Άντε ρε Ράκη, πρέπει να πολύ μεγάλη τούτη. Πόσο είναι τώρα. Πρέπει να είναι πιο μεγάλη που το άγαλμα της ελευθερίας. Ράκη, πες μας, δεν ξέρεις. Λαλούση, ότι ας έρθει τώρα στο μυστικό δείπνο. Άρα υπολόγισε. Άντε ρε, έτσι τι πέσει. Κι άλλο. Σόπα, θέλω να πω ποιον κομμάτι. Πάντως ρουβάς ενενή. Ραχμάνινοφ. Α, Το κομμάτι που ακούμε λάλο. Ραχμάνινοφ. Γιο μου ξέρω εγώ ενώτη. Γιο μου ξέρω πάντως ενώτη. Συγγνώμη. Αλλό, μιλώ. Κύριε Λέισον. Γιο μου ξέρω ότι βάλει το πετσά. Έβαλες και μπορεί να μου φτιάξει τους πελάτες. Αλλά δεν με ξέρει καλά εμένα. Και ο Πάκες έβαλε στη σούλα και την αστυνομία τηλέφωνο. Αστυνομία, δεν ξέρω που γίνεται. Λοιπόν, και πήγαμε στο καζίνο, ήταν όλοι για μέ. Έφογον. Πλάτζα. Σηκωθείτε λέω παιδιά, σηκωθείτε και τούτη γυναίκα με καταστρέψει. Έτσι να μου γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει μάνα. Τούτη πρέπει να πνίγει το περιπολικό, έξω από την πολυκατοικία. Τον πήγε το παιδιά μέσα, σακ. Σταμάτησε να παίζει. Άντε, καλό. Ξεβίδες που γαμάλα μου λιμένη για να μου την εισπάσει. Αντράπηκα. Σήκωσε να βγάζω το παιχνίδι τους, συγκουβάλισσα τους, άρα δαμέ. Δεν μπορούσε να κάνω. Αναγκάστηκα παραπάνω να πίνω ένα ποτό. Και νου πάνω που λαλείς. Να μπορεί να γίνει. Να μπορεί να γίνει, άντε τώρα έτσι να μάθεις. Να μπορεί να γίνει με μένα λάλο. Εξιάσατε με. Ξιάνεσαι εσύ, ξιάνεσαι. Τα πράγματα όμως, Άννα, μην ίσκει που πάνω σας η Φρόξη Πάπας. Εγώ θυμούμαι περί στις δόξες της. Επιέναμε με τον Ζαχαρίαν και ακούαμε τα κονσέρτα της. Τι είναι η γυναίκα, μόλις έφτιανε μπας στη σκηνή. Και έτζεζε μπας στο πιάνο, επαθαίναν όλοι. Εσύ μίλησα μου να πριν τον πόλεμο του κόλπου. Τώρα η γυναίκα είναι τακτορημένη. Χάλασε πολλά. Ήξερες ξεχάσα να την πετάξουν όλα. Άντε ρε Ράκη. Ρε πέθανε, δεν της φάμε κανένας. Είπα στην κεφαλικά της. Όχι. Πάθε. Ελά ρε. Πήγα μου 11 μεταξά χρόνια που λαλείς. Δεν το πιστεύω. Το πούσουμε τώρα καλέ. Ήταν τους σε περιοχές των εξωτερικών. Τώρα Λονδίνο που τα δεις στο Παρίσι και στην Αθήνα που ήταν σε γελάδα. Θέλεις κάτι ρε καλέ. Τουαλέτα. Εμπούδαμε μέσα. Η πόρτα έγκλη, πρέπει να την κρατάς με το πόδι σου. Οκ. Και κάμε κάτω Σελίνα, αν το φύγεις πάνω. Να που λέμε. Και τα εγκεφαλικά της. Ανέδεις μου σοποτζάκαρης. Και είναι πλάση γύρω από ψηλά πάση κοινού. Χειροκροτήματα, ιστορίες, κακά. Και έτσι σαν έπαιζε ωραία και καλά, το πρέπει να το κάνω. Άντε, τι σίγουρα να μας δείξει. Δεν βλέπεις ότι παίζει ο άνθρωπος. Ξεκινά να παίζεις που λαλείς. Έτσι σαν έπαιζε. Και τώρα ματίν έτσι. Αβέροφε ένα πράγμα. Ύστερα, να σου πάει πάνω. Πως θα το κατεβάσει τίποτε. Ύστερα πάει το άλλο πάνω. Και έκαμε ένα σάκον μες στην κελέτη. Παναγία μου, θούρε. Τούτη, για να μην φρούδε κάτι δεν πήγαινε καλά. Έκαμε να σας το μαλλίν της. Εσηκώστη. Έκαμε υπόκληση. Και που εκείνη την ημέρα δεν έχεις να φανερώσει που ποτέ. Καλό. Πιάσατε τηλέφωνο να πάει στο με αγάπη Χριστιανά.
Τίποτε, πού να πάει μόνο με το σερκάτσι μας η Κελέντης. Συγγνώμη, θέλετε να μου πείτε ότι έμειναν έτσι. Είναι από άλλο. Έχει 15 χρόνια από εκεί μέσα. Αλλά το Πάσχα έχει συγκολλήσει. Μόνα τους. Όχι με την Ανάσταση. Του Κυρίου. Όχι, του Χριστού. Και αρκεύει ο Πάτερ το Χριστός Ανέστη έγινε τρόπο. Θαύμα. Όχι μάνα μου, κάτι μας τάχτηκε να μας ψάχνουμε μπροστά στην πόλη κατοικία. Άκουσε εντά, μπουμ. Πάτερ, δεν το ήξερα. Στεναχωρήθηκα πολλά τώρα. Κι εγώ, ήταν ανάγκη να ξυγονίσω. Να πω. Σκέφτηκε το πρώτα. Σκέφτηκες το. Να ήθελα να ήξερα, νεράκι, όταν φύγει, πιάνε να λαλείς. Μακάρι να βγει, χάσουμε και... Μα να φύγει μπορεί να πάει, καλή πολία. Ράτ, περιοδία. Μα είναι κάποιες άλλες χώρες δηλαδή. Καλό. Μα διαβάζεις τα περιοδικά. Να πάει Ιταλία, Ισπανία, Ελλάδα, να πάει και στην Ευρώπη. Κάτσε ρε καλή, στέκεσαι. Δεν πειράζει, συγγνώμη. Για τούτο δηλαδή δεν ξαναξεκίνησε το σου στις πρώτες. Για τούτο μας επέλανε νίτσα μου. Να σου πω κάτι. Αν πες να τρώει κανονικά, να κοντάξει ρε κουμπάρε εσύ κοινέ. Αλλά τούτη, άμα αρκεύει τα... τάμπα, τούμπα, σταματά. Ύστερα πάει το ίδιο τάμπα, σταματά. Πρόσεχε με το ξηράφι. Μα να σου πω, να μου πεις τη δουλειά μου. Και με σούζεσαι να εστιάσω. Καλά όμως να δει, κάτσε να το πω να πεις υπόψη. Έκανε πως αυτά από φορμιοπιά. Κάτσε ρε καλή. Εξάμιση πόχο. Κατάλαβε. Ηρέμησε. Σκόψες με ρε βλάκα! Όχι ρε, όχι ρε! Άποψες το άλλο με το γέμα, με το γέμα! Θα το στάξεις όλοι, αφού εντάξει! Με έφασε, είναι τίποτε, ένα φταρσιματούν είναι μη. Θέλω νερά και να φύγει μετάκηση του κόσμου. Σπίρτο. Δεν φάσε. Δεν θα παγιστείς. Τέλειωσε. Να το μιλήσεις ο Νελίον. Ακόμα να Γιάννη, είδατε σαν μου κάνουν υπερλή. Γιατί ρε Ράκη μου δεν κάνεις εσύ κάτι, γιατί δεν πάει σε έναν δικηγόρο. Κυρία, τώρα να δεις. Τι σου είπε. Δεν είναι τίποτε λαλή μου. Δηλαδή δεν παίζεις όλες τις κινήσεις της ηλικίας και ποντές βλακίες. Τι πρέπει να κάνω εγώ, έπρεπε να του πεις. Είπα του, τι δεν πρέπει να κάνω εγώ λαλό. Τι σου είπε. Κάθε φορά που τον ευρεάζει να πάει να φακάβα στη σωλήνα. Έτσι τα χατζή είναι να καταλάβει και να σταματά. Ναι, σιγά με να αφήνω εγώ τον πελάτη μου και να βάλω από το σωλήνες. Και δεν κατάλαβα. Εδώ είμαστε έναν σοβαρό και κάτω κομμάτι. Σταματαρά! Γιάννια! Είδες την! Δεν σταματάμε τίποτε! Είδες εκείνη και τα νεύρα μου, είδες! Καμιά ημέρα θα! Ράκη, σταμάτησε! Άι στα σκυλιά! Μαντέρος άκουσε η κουφή! Όχι, όχι! Κάτι βαθιάς να μου κάνουμε έναν τούτη, δεν μου γελά εμένα, δεν μου γελά εμένα! Πόνο σουράβι! Κρατάς το. Δεν είμαι καλά! Ράκη μου, τι έπαθες μάνα μου, ηρέμησε! Πώς να ηρεμήσω τώρα! Δεν μπορείς και μόνο να με πελάνει τούτη! Πήγαινε με τις κάτι ρε Ράκη! Σιγά με πάω, ξέρεις δεν της μιλώ! Κάτι πρέπει να κάνεις πάντως ρε Ράκη! Τέτουτα! Επειδή της τεσφύρα που με έκανε έσωτης! Εγώ! Μαϊσούλια, κάνουν παρέα! Με την παλιοβετσάν, κόλος και βρατζίν! Γιάννη! Γιάννη! Εσύ μες πως κάνεις καρκά! Τώρα να δεις, τώρα να δεις! Ας του κάνω να βγάλει πάουσα! Πάουσα! Περίμενε ένα λεπτό, κυριαρίτσα μου, να σου φέρω τώρα στεγνοτήρα. Να πέτω γέμα, κυρία μου, σας παρακαλώ. Συγγνώμη, Δεσποινής. Ναι. Το παιδί είναι καλά, οξά. Τι να σου πω. Είναι έτσι που το τσορό που έμαθα για το Χατζιάννη και τη Μακρυπούλια. Τώρα που έπιεν τούτος. Επίεν πάνω και να έρθεις ένα λεπτό. Που έπιεν τούτος, λαλό. Επίεν πάνω και να έρθεις ένα λεπτό. Δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως, ένα από για παπάς. Περίμενε, κύριε μου, ένα λεπτάκι. Να με έκανες το Ένα λεπτάκι. Pronto! Hair Salon Rockies, how can I help you? Ποιος? Α, ναι, να της πω. Κυρία Νίτσα, κυρία Μαραγκού, φακαστής. Εμένα να δεις. Φακαστής, πόρε!
Τι, πάει και τούτος. Πάω να πετάξω τα σκουπίδια έξω και έρχομαι, κυρανίτσα μου. Τι? Πάω, λέω, να πετάξω τα σκουπίδια έξω και έρχομαι. Πάει να μ' αφήνεις να με όμως. Ναι, εγώ είμαι. Έλα να σου πω. Να αρχίσω λίγο, εντάξει. Ναι, κανόνισα, αντιμένω στη Θένια. Έλα να σου πω. Ήσουν υπέροχος το πρωί. Ναι, ήσουν υπέροχος. Φιλάκια. Βοηθώσες με τα ευλογημένα! Εγώ ψαλάχτυλο Να μου! πέφτω και είπα! Πού έπιαν όλοι! Ωραία και σε φίβουρη τόσο όπως τον μελό! Ισούλα! Επειδή να πετάξει τα σκουπίδια και έρχεται. Έχουν πότε φαρμακείο! Τι? Φαρμακείο! Άμα βγεις έξω και πάει σίσα, να βρεις έναν άλλο. Άμα γλώσσες αριστερά, να νομίσεις. Ένα τσιρότο εννοώ! Πού έχουν ένα τσιρότο! Κοίταξε εκεί μέσα κάτι πρέπει να έχω. Φαρμακείο. Όχι, Μπόρση, όχι. Μυρίζει καμένο. Δεν το πιστεύω. Μυρίζει καμένο. Συγγνώμη, δεν μου κρούζεις εκεί μέσα. Είπες τίποτε! Μυρίζει καμένο, ναι. Όχι! Όχι, Λαλή, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Αυτό και τούτο ήταν ο φίλος να κάνει καμιά έκρηξη τώρα. Σούλα! Με βοήθησες με ρε καλέ! Νίτσα μου! Τι έγινε? Κάτι πολλά τραγικό! Τι? Έκουσα το φαΐ! Έχεις τίποτε τσιρότο! Ρε καλέ! Έκουσα το φαΐ λάλο σου! Ρε καλέ! Χαίστηκα! Εγώ ψαλάχτυλο! Άρα με το γέμα! Έχεις τίποτε τσιρότο! Εγώ μέσα σε διέτρες! Αγία μου! Η πεθαμένη φρόξη! Να πεθαμένη τη φρόξη! Μένει! Σούλα! Αλλάω! Παναγία μου ευθύρτη! Αγίτη! Αστυνομία! Δεν ταράξει κανένα! Ακίνητη. Αστυνομία. Δεν ταράξει κανένα. Δεν το το ίδιο! Αλλό, έχετε βαστώσει νόματα μέσα. Διαμαρτύρουμε. Εγώ είπα σας όπως και να σε πόψε, με το ίδιο του πάει, τι να γίνει. Α, δεν το πιστεύω. Δεν μου απαντά, δεν το πιστεύω. Εγώ τι θα πάω έχω τραπέζι υπόψε! Ρε παιδιά, είπα εγώ να μιλάτε μεταξύ σας. Άντε άδω! Ήρθα με νευριάζει τούτο το χορκατούδι, ήρθα με νευριάζει. Πώς δεν είσαι. Ησυχία είπα! Τι Ευχαριστώ. Απολογούμε για την ταλαιπωρία, αλλά δεν θα φύγει κανένας από εδώ μέσα μέχρι να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Εντάξει. Πώς δεν είσαι. Ερωτήσεις δηλαδή. Πώς φέρω στα πόφεν. Αλλάω! Έχει δίκιο η Μίτσα. Συγγνώμη κύριε, τελικά ποιος είστε? Αστυνόμος Ηρακλής Ηρακλέους. Αστυνομικό. Πάτσος. Παγωτάρης. Παγώτα Ηρακλής Παγκούης. Πρώτο πώς! Και από εδώ, ο βοηθός μου. Ο αστιφύλακας Μιχαλάκης Παπαγεωργίου. Λοιπόν, Μιχαλάκη, να ξεκινήσουμε. Μόλις στο κυριολογείο, ένα λεπτό. Καμιά ταυτότητα θα μας δείξετε εσείς ποιο. Τον κάμνη σου, κύριε. Κάμε τη δουλειά στα Μιχαλάκη, ρε λεπτό δηλαδή και το τι βλέπω μου πάνω τι είναι. Τμήμα ανθρωποκτονιών. Ανθρωποκτονιών! Ναι, λαλούμε. Ανθρωποκτονιών τι σημαίνει. Για τους πρωτομούστρα! Δεν το πω τότε. Λυπούμε την Τίνα από πάλι να βρει δουλειά. Πρέπει να στη δουλειά να καταλάβω. Γίνει φόνος που τα αλήθεια. Όχι παραμύθια.
Ποιο? Τα κάλανε. Τα δικαιώματα τους, ρε, τη διαδικασία. Λοιπόν, άκουτε. Θα κάνετε ένας κατάχεση. Έχετε πει στο δικαίωμα να κάνετε από ένα την αγώνα. Α, δηλαδή τον πανίκο. Το δικηγόρο σοκές, κύριε. Που τον πανίκο. Γιατί? Τι γιατί, κύριε. Δεν είναι η δουλειά του πανίκου του. Επώνυξες τον πανίκο. Παίρνουν τούλες οι δουλειές. Είμαι σίγουρο. Μιχαλάκη. Λοιπόν, δώστε μας την ταυτότητά σας, το διαβατήριο σας, την άδεια οδηγού σας. Μείναμε πάνω. Να πάω να τα φέρω. Κάτσε, να με που είσαι. Όχι να πάω στο θέμα. Θα πάει που πότε. Κάτσε. Το δίπλωμα με τη σχολικό μου της κάμνη. Κάμνη. Κατέβασε το δίπλωμα κορίσουλα. Το ποιο? Το δίπλωμα ρά. Αφού διπλώνεται. Θα μου πόνουν να βρει. Αλέξης το πάρουσα, ναι. Ναι. Μάλιστα. Το Γιώργο τι τον έχεις? Ποιο Γιώργο? Δώσε χέρι ρε καλέ, τον πρώτο της Ευρυδίκης. Εγώ να σου πω, προτιμώ τον Κοριαλά. Όχι, ο άλλος είναι πιο ωραίο. Όχι, εμένα μου αρέσει κανένας που το σκιώ. Αν ο άντρας έσοδια και θκιο πάτσους, Εντάξει, Μιχαλάκη. Ακουμπάτσους. Με τι ασχολείστε, κύριε Κεφάλους? Εμπόριο. Δηλαδή. Κυρίως με αντίκες και άλλα παγιά αντικείμενα αξίας. Γνωρίζετε κάποιον από εδώ, κύριε Κεφάλους? Όχι, κανένα. Είσαι σίγουρος? Ναι. Ούτε την κοπελιά από δά, τη Σούλα. Κάπου ευρεθήκαν μια φορά. Σιγά πόνι το καταλάβαμε ρε καλέ. Θες να μας πεις κάτι, κύριε Άνδροσο Κουραλοσράκη? Α, ξέρεις πολλά εσύ πονηρούλη. Ακού πονηρούλη, λόγια Ηρακλέους. Ας τα αστεία. Ο θες, κύριε Τωράκης? Δώσ' μου καράκης. Δηλαδή, όπως την Καράκης? Όχι, γενικά σου καράκης. Τότε, Τι κάνει ένα σου καράκι του? τι κάνω? Καμνή τα ούρλα. Κύριε Σοκουρέ, δεν καταλάβατε για τον κύριο Θεοφάνους ή για τη Σούλα από κοντά? Ναι, εσύ γκόψα τους εγώ. Είδα τους και 3 φορές πας στο πίτσι πίτσι. Ναι. Μα τι να λες, Απλώς εκόψαμε καμιά κουβέντα. Απαγορεύει κανένας νόμος, κύριε Λοχέ, να μιλάς σε μια κοπέλα. Μιχαλάκη, Πάστα. απαγορεύει κανένας νόμος να μιλάς σε μια κοπέλα. Όχι. Εκτός αν είσαι πρόεδρος του Διεθνούς Νομισματικού Δοχείου και εκείνη καμπανιέρα. Εσείς, κυρία. Άκου να δεις, κύριε μου. Καταλάβω μάλλον ότι θέλεις να κάνεις τη δουλειά σου, αλλά δεν με βιάζουμε. Έχω κι άλλες δουλειές να κάνω. Από και να σε κόψε, πετώ για το πάει. Μιχαλάκη, Μάλιστα. κάτσε κάτω, δεν μπορείτε να φύγετε. Παρακαλώ. Έτσι. Μα γίνεται! Πάει στήσιμα. Λοιπόν, κυρία Μαράκου. Ξέρει τα ούλα. Πότε το ξέρεις καλά τον κύριο Λοχιά. Είναι κύριο Λοχιά. Με τι ασχολείστε, κυρία Μαράκου? Με πολλά πράγματα. Δηλαδή, Ταξίδια, κοσμικές εκδηλώσεις, γλαμουρά τα χάρτη. μα τι οργανώνετε τα εσείς? Όχι, πάω. Μα διαβάζεις περιοδικά. Μίτσα Μαραγκούτσι, Εμίλη Ιολίτη. Έχω το ρεκόρ. Μάλιστα. Ο άντρας σας? Έτοιμε. Και καλύτερα με ρωτάς. Να μου χαλάσει την φωτογραφία. Τι δουλειά κάνει ο άντρας σας, κυρία? Διευθύνεται σε έναν υπουργείο. Σε ποιο? Μα ξέρω, νομίζεις. Έτσι τι ακριβώς κάνει? Αλλά εγώ κυβερνητικός λαλούμε. Τι δουλειά θέλεις να κάνει? Τίποτε. Ναι, σωστά. Το όνομα του? Μαραγκός. Το μικρό του. Τέζα! Έναν ανέκδοτο με μου το Ιρανό να φύγει σε ένα κοσμικό πάρτι και άρεσε μου πάρα πολλά. Το μικρό του. Ζαχαρίας. Είδες μαχαίρι. Μιχαλάκη. Σώπη κύριε Λοχιά. Λοιπόν, είπα σας τα εγώ. Να φεύγω. Τσάου! Μιχαλάκη. Μάλιστα κύριε Λοχιά. Μπορεί να φύγει, κυρία? Όχι κύριε Λοχιά. Sorry, αλλά... Μα τι καταλάβετε! Εγώ δεν μου την ήξερα την μακαρίτησα! Έκανα εγώ έτσι πράγματα! Είμαι νομοταγής πολίτης εγώ! Είμαι γυναίκα διευθυντή Υπουργείου! Μιχαλάκη. Μάλιστα. Έχει σχέση καλού γενέκα, η κυρία? Όχι κύριε Λοχιά. Sorry, αλλά... Μα γιατί δεν με πιστεύετε! Εγώ ήρθαμε να κάνω τα μαλλιά μου και να φύγω! Δεν ετάραξα μου τα στεγνοτήρα! Επιστέψαμε σε τώρα. Μίλησε και ο Παλαιοπόλης. Την ώρα που έμπηκα εγώ μέσα πάντως, εν ήσουν μες στο στεγνοτήρα. Καταρχάς με μου μιλάς εμένων εις των ελληνικών. Άκου μου τσι, έγινηκαμε όλοι στα ζώμια. Εξετυλιχτήκαν τα κουπέτια και τυλίουνται μόνα. Έφτα εγώ τον κάθε ποτούδα να λαλεί ποτούδα για να καλύψει την ενοχή του. Την ενοχή του. Ναι, καλό την ενοχή του. Ξέρεις ότι την ώρα που κατεβαίνουν που πάνω... Ναι που πάνω με κατέβηκα, εγώ μπόξω μπουρτά. Anyway, όπως εντζάν ήρθες, τα σέρκα ήταν γεμάτα γέματα. Όπα. Έκοψα το δάχτυλο. Και βούραν όπως τον πελόν να το πλύνει. Μα τι λαλείς, το λίγο να μες στα νηκτήρα.
πω. Μην ξανακούσω τα μέσα τα την ατάκα νητήρασα. Δεν είμαστε στο παπερκό του χορκού σου και λέμε. Λουτήρας είναι. Λουτηρά. Έτσι θα κολλήσουμε πιο με κύριε Σόκρε. Κάτσετε κάτω σας παρακαλώ. Μα εγώ τον κάθε χόρκατον, επιτελείο χόρκατος, να μου είναι το λουτήρα μου νητήρα. Πάλι καλά, από τον υπερτσεβούλνα. Έχω σε δίνα, θα μου τώρα πάνω σου. Με μου πεις, να μου κάνεις και καράτε. Όχι, φυλάτες. Κάτσετε κάτω. Έλα. Μίλα κύριε Σαφάνη. Τι να πω κύριε Λοχεία, ότι τζαμπέ μέτρα. Και γιατί. Γιατί η μουσική του πάνω κύριε Λοχεία άρχισε να παίζει μετά που εκατέβηκα εγώ για να πλύνω το χέρι. Και κύριε Λοχεία, αλλά δεν την σκότωσα εγώ την κοτσάκαρη. Μπορώ να φύγω. Μιχαλάκη. Μάλιστα κύριε Λοχεία. Μπορεί να φύγει ο κύριος. Όχι κύριε Λοχεία. Sorry. Αλλά. Α, Μιχαλάκη. Το συνδύ. Τούτο που ακούαμε. Πάνω στο πιάνο του θύματος βρέθηκε να πέσει. Τούτο το συνδύ. Και τι σημαίνει τούτο? Ηχογραφούσε το τσακόντο μόνη της η καημένη. Σημαίνει ότι εκείνος που την σκότωσε, όποιος αν ήταν, θα εμπορευόταν να βάλει το συνδύ να πέσει και ύστερα να κατέβει κάτω στο κομμωτήριο και να κάνει τον άλλο. Τι σημαίνει τούτο Δεσποινής Χατζηβασιλείου? Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εκείνος που την σκότωσε είναι κάποιος που θα μην... Φόουσο! Και για να τελειώνω. Κύριε Σόκρε, έχεις που ούτε κανένα δωμάτιο που μπορώ να σας βάλω μέσα και να σας κάνω ένα καταθέσεις? Ναι ρε καλέ. Πού ρε καλέ? Στην αποθηκού ήταν μέσα. Καλάκι! Στην αποθηκού! Όχι, αναποχητούρα! Μα πήρα εσά τσιέντα, είναι πάντα σφιξία, δεν μας χωρεί! Μα ποιος η ώρα. Και μέσα μια φορά δεν φορήσε ολόκληρο φυλάκι ο Νοή. Μέσω. Προτιμωτοράκης, είναι το καλλιτεχνικό μου. Στο θέατρο? Όχι, στο κλαμπ. Ποιο κλαμπ? Ένα κλαμπ στη Λάρνακα. Να σε πάρω για έναν άγνωστη στην παιδιά. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, κύριε Σόκρε. Τον πάνε. Ζήλευτης. Πού είναι τα πράγματα. Γενικά. Ζήλευτης. Εννοείς το δεσμό μου, ας πούμε. Όχι. Γενικά. Ήταν να ζηλέψω. Ποιον. Τι μου λείπει εμένα δηλαδή. Ακού να δεις. Είμαι χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Μπράβο. Και η πείρα μου κάνει να καταλαβαίνω τον άνθρωπο χωρίς τον τρόπο. Άτε. Εσύ ο Σέρλοκ δηλαδή. Και για μένα τι κατάλαβες. Ότι είσαι ένας άντρας με έντονα πάντα. Ρε καλέ. Βρίσκεις τα ούλα, ξέρεις το. Όσο για το άντρας. Διαφλητιστήκατε. Με η φρονσή. Ποτέ. Η Σούλα. Καλή κοβίδα. Φτάνει όμως. Λάλη πούμε τι πόνο να βρει δουλειά. Η Σούλα τι σχέση έχει με το θύμα? Δεν με ρωτάς τις πράγματα. Δεν ξέρω. Ο κόσμος είναι κακός. Αλλά ακούμε του καθένα που λαλεί, εγώ δεν ξέρω. Ράκι. Παράκι ακούω. Έσπασε επιτέλους ο πάγος. Ξαναρωτώ. Δεν κάνεις τίποτα άλλο. Τι σχέση είχε η Σούλα με τη φρόξη Πάπας? Σου και καλά από πράγματα που έμπρεπε. Δηλαδή τι υπονοείς? Ότι η Σούλα με τη φρόξη είχα μια σχέση διαφορετική, ας το πούμε. Κάνεις πουλιά στον αέρα, ρε καλέ. Η δουλειά μου. Εσύ δική μου.
Μίλα! Και εγώ το μεταξύ των γυναικών δεν κατσόταν. Τέλος πάντων, γέννη μου είπε. Εξάλλου, η Σούλα είναι κομμένη για τα προσωπικά της. Είδες τι έγινε πριν. Να μου έγινε. Μας είπε τίποτα για το παιδί που τον πήγε. Το ποιο? Τον Αλέξη. Α, το Στεφάνο. Εγώ νομίζω ότι κρατάει ένα κορευτή. Έτσι ξέρω ότι ασπέμπορη. Τι? Δεν το πιλεμίσω. Τι είναι τα πράγματα. Τι είναι τα πράγματα. Τι είναι ο δολοφόνος. Πού το ξέρεις. Πού το ξέρεις. Έπαιρνε στη φάτσα του. Α, μάλιστα. Φυσικά δεν προκάλεσε εκείνον τον καημένο. Δεν την ξέρεις, η παστιλιά ήταν. Δεν είναι πολλοχώνευκες, α. Μην το πεις. Σκοτώθηκε με ψαλίδι. Α, Το θύμα λέω. Βρέθηκε με ένα ψαλίδι κομμωτικής μπημένο μες στο λαιμό της. Ακριβώς σαν τούτο. κρίμα στο ψαλίδι. Μια κρύφτια, ξέρεις το. Τι έχεις να πεις για αυτό. Τι να πω ρε καλέ. Δεν έχω καμία σχέση με τα ούλα. Αν θα τη σκοτώσω, είμαι πελός. Να κάνω ψαλίδι του κομπατηρίου. Να καρπομώ από μόνος μου. Ας τα πιάσουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Έχει να μου πιάσουμε τα πράγματα, αλλά δεν με βοηθάς. Το θέμα είναι, κύριε Σόκουρε, είναι όταν κάποιος κάνει ένα κύμα πάθος, δεν προλαβαίνει να εκτελέξει το όργανο του κύματος. Αρπάσει και βρει μπροστά. Κατάλαβες. Εγώ ένα άλλο που κατάλαβα. Τι δηλαδή. Ο Δίας που την σκότωσε, ήθελε να με ενοχοποιήσει εμένα. Γι' αυτό δεν σκότωσε ψαλίδι του κομματηρίου. Σκέφτομαι να δεις. Σκέφτομαι να δεις. Σκέφτηκες το. Εντάξει. Κάνε μέσα και να δούμε. Όχι να δούμε. Όχι να μην τάσεις σήμερα ύστερα να μου το αλλάσεις, γιατί κακοφαίνεται. Ρε, τι είναι μέσα. Έλα να σου πω. Παρακαλώ. Δερμιτσόλης. Μιχαλάκη! Να μου γίνεις και εκεί μέσα. Ήταν παγιδική ρε λαθιά, του Μαραγκού. Πάντα δεν μας το λέμε. Να μας καταγγείλεις τον πολύ άιμιση μου ρατσισμό. Άρχε κάποιος ανέρα το κάτω στην κίκη. Για άλλη να μου κάνω. Εδώ κάτω τους 5 ευρώ. Α, Αφού έπρεσαν τους. ρε, άλλο που σε ρωτώ. Μιλούν οι άλλοι πιο μεταξύ. Όχι, όχι, προσπαθούμε όλοι να μην μιλούμε. Γιατί Μαραγκού, ρουφόλο το ξυγόλος από χλυκούα. Τέλος πάντων, στείλαμε τον άλλο. Ποιον άλλο. Έναν άντρα εσύ εκείνη αποθηκούα. Φέρ' μου τον. Συγγνώμη! Έχετε μας δώσει ώρα εδώ μέσα! Διαμαρτύρουμε! Είπα σας, εγώ απόψε με το για του Πάιν, τι είναι να γίνει! Τώρα θα σε σάσω καλά! Θα σε στείλω εγώ στον Μπίρκον να κάνεις το τράφικ στα γρινά! Και γιατί τούτον, εγώ να πω που βιάζομαι, Τζόνι! Άθες με κυρία μου! Γιατί! Καλώς το. Καλώς σας είπα. Τι να μου γίνεται. Καλά, εμάς το ρίχνει. Πάντα καλά. Λοιπόν, ας μπω στο ψητό. Τι ήρθες να κάνεις σήμερα να μου. Πού, στο κομμωτήριο. Ναι, πού αλλού. Κοιτάξτε, να σου πω κάτι πάρα πολλά παράξενο και δεν ξέρω. Πέτω. Να κουρευτώ. Ήξερες τη φροξή. Τη Μαργαρίτισσα, ναι, είχαμε μαζί κάτι παρέδωσε επαγγελματικά. Ναι, και είχατε σήμερα το δηλείς ραντεβού, σωστά. Ναι, είχαμε. Μάλιστα. Ποιο είναι ραντεβού ήταν. Μπορώ να ρωτήσω, ξάγγελμα διάκρι. Μπορείς. Α. Τώρα ήθελε να μου πουλήσει κάτι. Είναι τα πράγματα κύριε Στεφάνο σου και να μην μετάμε. Το πιάνω. Έσω αποτελώ παράξενο να πουλαλείς. Και γιατί παράξενο. Πώς. Μια καταξιωμένη στολής του πιάνου μόλις ετοιμάζεται να ξαρχίσει τις μεγαλοπρεπείς της συναυλίες. Δυνατόν να πουλά το πιάνο. Να ξανακάμεις συναυλίες. Και εσύ που το ξέρεις. Εγώ κύριε Στεφάνο σου ξέρω τα όλα. Ξέρω, για παράδειγματος χάρη, ξέρω πόξους ανακατοτά το φάκελό σου στην αστυνομία. Το φάκελο μου. Μα ποιο φάκελο. Όχι το φάκελο, όχι το φάκελο κύριε Στεφάνος. Δόξα τω Θεώ να γίνουν. Λεπταποδοχές, φοροφυγάς, ακάλτες επιταγές. Και κύριε Λοχεία, ένας κανονικός φάκελος ενός κανονικού Κυπραίου. Θυμάσαι καλά γιατί πήγες πρώτη φορά στο σπίτι μου. Ναι, είχε βάλει μια αγγελία, η κοζάκαρη, ότι πουλά μια αρμαρόλα. Και την αρμαρόλα αγόρασες. Ναι, Και το περιεχόμενο. ναι. Και σήμερα πήγα το πιάνω. Μάλιστα. Και η Σούλα, τι σχέση έχει. Γιατί ποιος σου είπε ότι έχει. Είπαμε κύριε Θεοφάνος, ξέρω τα όλα. Λάλα, τι σχέση έχει η Σούλα με την κουβέντα μας. Τώρα, υπολόγιζα ότι η Σούλα ήταν να ψήσει την κοζάκαρη να μου δώσει το πιάνω σε λίγο καλύτερη τιμή. Μπα, κάμνει και έτσι το και η Σούλα. Πας σε τούτα εν την πιάνει καμιά. Μάλιστα. Και πέ μου, και με με ρωτήσεις που το ξέρω. Αλλά ξέρεις ότι φρόξε φάτος. Εμένα,
Γιατί? Φοβάτουν ότι ήταν να την εκβιάσεις. Μάνα μου την καημένη. Και των τελευταίων καιρών επέλανε τέτοια. Εγώ καταλάβαινα την, αλλά δεν τα μου να τα πεις. Άντε. Μες σε κοινάρ μαρόλα. Είπες και τίποτε γράμματα μέσα. Καλό, το α, το β, το γ, το δ. Γράμματα, επιστολές. Ναι, είπα και τρία. Εν και τόσο λόγος που τα σήμερα λαμέ δηλαδή για τις τεσδόκο. Για είπες ότι ήρθες σήμερα για να αγοράσεις το πιάνο και να κουρευτείς. Έτσι εκείνο. Έχεις τες μαζί σου. Ναι, αυτό είναι τεσδόκο. Ωραία. Μπορώ να τους δώσω παρακαλώ. Καλό. Γιατί να το πω. Αλλά να θυμάσαι, αγόρασα τες, δικές μου. Εγώ πάλι νομίζω ότι ανήκω στη Σούλα Χατζηβασιλείου. Ωραία, ξέρεις το και τούτο. Τα γράμματα ήταν για τη Σούλα. Ο εκβιασμός που κολλά. Μπορεί να μην ήθελες τα ριάκια της πρόξης, αλλά τα ριάκια της Σούλας. Ήξερες πολλά καλά ότι ήταν η μοναδική κληρονόμος της. Η μοναδική κληρονόμος. Και εσύ που το ξέρεις. Είπαμε κύριε Θεοφάνος, εκτός ότι τα ξέρω ούλα, μίλησα μαζί και με τον δικηγόρο της σήμερα το πρωί. Και αύριο θα είσαι να τεβούμε μαζί του για να αλλάξει τη διάθεση. Οκ. Άρα έρχομαι εγώ σήμερα δαμέ. Περιμένω να του πιο αστυνομικοί με πολιτικά. Αρπάσω ένα ψαλίδι. Ανεβαίνω πάνω άνετος. Μπίω το μες στο λαιμό της φρόξης. Αρπάσω τη Σούλα και φεύγουμε με έναν ακριβό κάπριο για το άγνωστο. Κύριε Ηρακλή, σαν να δεν χωρίς πολύ γίνει της εγγιάς. Μιχαλάκη! Φέρε μου τώρα την άλλη. Τι είναι? Όχι, το μότρια. Εμένα πάνε! Ήταν η πρώτη γενέκα που εξούχησε από την Oxford Street. Ο Δίας μου, ναι, μια καρδιά που είχε εκείνος ο άνθρωπος, μια καρδιά. Μα είπα σας που πήγε στην Αφρική για να βοηθήσει τους φτωχούς. Μάνα μου, τι είναι τον άνθρωπο. Αλλό, ήρθα. Ποια ήταν η σχέση σου με το θύμα? Ποιο? Το θύμα. Δεν το ξέρω. Η πρόξη εννοώ. Α, έτσι είπε μου. Είμαστε φίλες. Ήμασταν δηλαδή. Πόσο? Στενές. Πόσο στενές? Α, καλά το κατάλαβα. Είπες ο Μπελάρης ο Ράκης, ναι. Εμπελάρες δηλαδή. Μπελάρης, καλό τι είναι. Μάλιστα, πέ μου. Αφού είναι γιο σου. Και πού την εγνώρισες τη φροξούλα? Όταν έπιασα δουλειά δαμέ πριν περίπου κανένα χρόνο. Και πριν που ήσου? Στην αποθηκούα. Πού δούλευκες πριν? Α, έτσι είπε μου. Πριν ήμουν σε ένα άλλο κομμωτήριο. Μάλιστα, πέ μου. Αφού λαλό σου. Άρα όταν έπιασες δουλειά δαμέ και πήγατε κολλητές με την εκκυπούσα. Όχι, με τη φρόξη. Με τη φρόξη εννοώ. Α, έτσι είπε μου. Όχι αμέσως, σιγά σιγά. Ξέρεις, ήταν λίγο περίεργη γι' αυτό. Ναι, Ναι. Μάλιστα, πέ μου. Αφού λαλό σου. Και το Θεοφάνος πότε τον εγνώρισες? Πριν 3-4 μήνες. Πού? Στο σπίτι της χτυπούσα. Ξέρεις και ποια να είσαι? Ναι, ένα πάρα πολύ ωραίο μεγάλο μαύρο. Σε που και να τα άσπρα πράγματα πιο πίσω. Πάρα πολύ ωραίο. Και τι μάρκα ήταν? Πού να ξέρω. Και πόσο πάει? Εξαρτάται. Πού τι? Από πόση ώρα θέλεις. Όσο κάνει το πιάνο, τη μύτη, μούλα. Α, έτσι είπε μου. Πού να ξέρω. Πώς? Αφού ο Θεοφάνος είπε μου. Ήταν να την βοηθήσει να πουλήσει το πιάνο. Σιγά με να η φρόξη το πιάνο της. Όχι, Όχι. Έτσι πρέπει να τα είπε και να πιένει ο Αλέξης σπίτι της. Ναι, Ναι. Άκου, τι να κάνει το καημένο το πλάσμα του Θεού. Ήταν και εκείνη μόνη της. Άρεσκε της να έρχεται κόσμο σπίτι της, να βάφεται, να σάζεται, να μιλά
Και φαντάζομαι ότι κάθε φορά που πήγαινε ο Θεοφάνος στο σπίτι της, ήσουν και εσύ τζάμπα. Τυχαία. Α, πέλε. Αφού είναι ο λόγος σου. Επέρασε ποτέ από το νου σου ότι κάτι έπαιζε τότε. Κι άλλο. Κάτι έπαιζε μεταξύ του Θεοφάνου και της Φροξής. Α, όχι. Μεταξύ εσένα και του Θεοφάνου. Δεν κατάλαβα. Έχεις ερωτική σχέση με τον Θεοφάνου. Α, έπιασα το υπονόμενο σου. Ονειρούλη. Ωραία να μου πεις, περιμένω. Εμένα ωραία γιατί κουβέντες τώρα. Έφερες με κάτι πιο ευχάριστο. Τι ζώριον είσαι. Εγώ μαθαίνω, στεκάσουμε. Σούλα. Πιστεύεις στην αγάπη. Ναι. Αλλά η αγάπη είναι και διάσου λεφτά να φάεις. Έλα λέμε η μάνα μου. Άρα για σένα η αγάπη είναι το παν. Έτσι έλα λέει η μάνα μου. Τα λεφτά όμως. Δεν ξέρω. Πού να ξέρω. Τα παραπάνω λεφτά που είχα δει μπροστά μου συναούμενα ήταν άμα είχα κερδίσει 250 λίρες στο ξεστό. Και τον καιρό που να κερδίσει ακόμα. Σκέφτομαι μια χαρά που έκανα. Ναι. Αλλά αν είσαι στο δικό σου κομμωτήριο, θα να βγάλεις παραπάνω λεφτά. Καλά να είσαι. Εγώ έξτρα το δουλεύω και σωστά όλοι. Αλλά πού να έβρω λεφτά για να ανοίξω το δικό μου. Να σώψετε. Τότε μπορεί να για τούτο που σε σύμφερα να πεθάνει η Φροξή, ναι. Για να κάνεις το δικό σου κομμωτήριο και να πηχάσεις το ράκι. Τι λες ρε, φαλάρες τέτοια. Ήμουν αρισούλα, σε παρακαλώ. Ήξερες πολλά λόγια στην μοναδική κληρονόμος της. Τι πράγμα! Αν θέλεις να ξέρεις κύριε μου, εγώ δεν που ήξερα ότι είσαι διαθήκη. Και είπες ότι με τη Φροξή θα είμαστε μόνο φίλες. Καταλάβες! Μάλιστα, ως. Ναι, ακόμα τσι. Μου φαίνεσαι και πολλά συναχωρημένη που έχασες τη φίλη σου. Έτσι είμαι εγώ. Δεν εκφράζομαι. Νέα. Ναι. Αν θέλεις, μπορείς να διαβάσεις το ζώδιο μου και να το καταλάβεις και μόνος σου. Θα παραλείψω. Anyway. Αποδικούω. Μιχαλάκη! Πέψε μου την άλλη. Δόξα σε ο Θεός. Μαρκώσε με την πλατάνα του Πράσος! Είμαι η Βίκη Χατζημασιλή, γλαλή μου. Και είμαι εδώ για να δώσω βραβείο. Όποια στανά και μαθαίνεις αμύσερα, εγώ είμαι η Μαραντού με τον Άμι. Και όταν πας τώρα να αλλάξεις, θα σε σκέφτομαι. Ήρθε η σειρά. Τέλους. Καλώστη, κάτσετε. Άκου να δεις κύριε Πόντου, δεν μου εντάξει. Εγίνηκε ό,τι γίνηκε, είπαμε τα. Κάνατε τη δουλειά σας. Αλλά εγώ πρέπει να φεύγω. Δεν μπορείτε να φύγετε. Δεν καταλαβαίνω ότι έχει γίνει φόνος. Φόνος. Μέσα σε τούτο κτίριο. Μέσα σε τούτη πολυκατοικία. Μα καταλάβω το. Και στεναχωρκούμε πάρα πολλά. Να τα κουβεντιάσουμε ένα άλλη ώρα όμως. Προλαβαίνω, sorry. Θέλεις, μπορεί να στρέφουμε από το Ντουμπάι, να βρεθούμε να φάμε κανένα σούσι μαζί. Χτύπα τηλέφωνο. Δεν μπορείτε να φύγετε. Λάδε εδώ, σας κάνω δυο ερωτήσεις και θα μπορείτε να φύγετε μετά. Κάτσε. Είδατε τι είναι τα ωραία. Πείτε μου τώρα. Ότι σαν τηλέφωνο άντρα σας δάμε στο κομμωτήριο. Γιατί δεν θέλατε να του μιλήσετε. Γιατί δεν μου αρέσει να με τσεκαρίσκου για να δουν που είμαι. Καλά, ξέρετε να εγώ σας στο κομμωτήριο πόξο. Πόσοι ξέρετε σας τα δάμε. Θα έρθει και σπίτι και θα του το είπε ο Μισελ. Ο Μισελ. Ο οικιακός βοηθός μας. Και δεν κατάλαβα δηλαδή, θεωρούμε ύποπτη μόνο και μόνο επειδή δεν ήθελα να μιλήσω του άντρα μου. Εντάξει, Κλαμανακού, εντάξει. Μείνετε ακόμα λίγο εδώ και θα λυθούν όλα. Το τσάλο! Τσάλο! Μιχαλάκη! Φέρ' τους όλους έξω. Έξω όλοι! Γλέωρο! Άντε! Να μας εξηγείτε! Κανείς. Οι πρώτες αναλύσεις από το αρχηγείο έχουν έρθει. Και λένε πως η Φροξιλά... ευχαριστώ πάρα πολύ. Και λένε πως η Φροξή δολοφονήθηκε μεταξύ 4 και 4,5 το Δήλης και το όργανο του εγκλήματος είναι αψαλή του κομμωτηρίου. Το οποίο εξετάζεται τώρα στα εργαστήρια της αστυνομίας. Γι' αυτό λοιπόν, να πιάσετε τον δικηγόρο σας τηλέφωνο για τη σειρά ένας που σας είναι δολοφόνο. Παναγία μου! Ένα λεπτό. Και γιατί δηλαδή σίγουρα ένας που μας πρέπει να είναι ο δολοφόνος. Δεν μπορεί
έβαρε κάποιος άλλος να μπει που την κεντρική είσοδο της πολυκατοικίας και να πάει πάνω να τον σκοτώσει. Και γιατί? Γιατί πολλά απλά. Κανένας άλλος μέσα στην πολυκατοικία ούτε μπήκε, ούτε βγήκε μου τα μεσαρά. Καθώς εγώ και ο Μιχαλάκης σε παρακολουθούσαμε την πολυκατοικία πολλά πιο πριν έρθετε εσείς. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο θα κάνουμε μια αναπαράσταση των γεγονότων για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτή την υπόθεση. Από το σημείο που μπήκε η κυρία Μαραγκού μέχρι το σημείο που βρέθηκε το πτώμα της Φλόρας. Γι' αυτό, φώνα πλατείας παρακαλώ. Απαναγία μου! Κόσμος! Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας. Όλοι εσείς εδώ μέσα είσαστε μάρτυρες των γεγονότων που συνέβησαν σήμερα στο κομμωτήριο του Ράκη. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να είστε προσεκτικοί, να μην σας ξεφύγει τίποτα. Να έχετε τα μάτια σας και τα αυτιά σας ανοιχτά. Να έχετε έννοια, πού επήγαινε ο καθένας, τι είπε ο καθένας και ο προπαντός, ποιος έβη μου τον τόπο και με ποια σειρά. Η κάθε λεπτομέρεια μπορεί να είναι καθοριστική εδώ. Οπότε, να έχετε. Δεν κατάλαβα. Δεν έγραψε διαχώρισμα τα πλάσματα. Γεια σου κύριε Σαββά. Αν πείτε κάτι περίεργο ή κάτι παράξενο που από ό,τι έγινε πριν, να μου το πείτε αμέσως. Εντάξει. Να σου πω ότι μου θυμίζεις το διοικητή μου στο στρατό. Πρέπει να έκαμε και στρατό. Ήταν όλοι λεμεσανίτσι κάτω. Μάνα μου, τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου. Του λεμεσανού τζέρας μια μίξ με κύκλα. Και ό,τι θέλεις. Για να καταλάβω, θέλεις δηλαδή να σου πούμε τι έγινε τα μέσα στην ώρα που εφήρθηνες όλα! Δεν θέλω μόνο να μου το πείτε κυρία Μαραγκού. Θέλω να μου το αναπαραστήσετε κιόλας. Κατάλαβα. Της πού να γίνει. Εντάξει κύριε Σαββά. Έφασε ρε καλέ, εγώ πολλά καλά σπαστούτα. Τέλεια. Άρα, εσύ Μιχαλάκη δεν ήσουν εδώ την ώρα που εμπήκαινε η κυρία Μαραγκού στο κομμωτήριο. Και εγώ κάθομαι τσάμε για να με εξηγήσω να είναι. Οπότε, Μιχαλάκη, κάτσε τσάμε και κάμε πως είμαι εγώ. Εγώ. Τιμή μου. Πάρε εδώ! Καλά, εντάξει, μόνο για σήμερα. Αρκετό. Εσύ καβάλος που ήσουν. Δάμε! Εσύ Ράκη. Εγώ πια μέσα στα πρώτα φρόσου. Μάλιστα, εσύ Σούλα. Εγώ ήμουν τσαμέ και καρτέρουν το ραντεβού της κυρίας Μαραγκούσναρ. Έτσι εγώ ήρθα ακόμα. Τέλεια. Πάτε όλοι στις θέσεις σας. Αμάν κάνουν αυτά τα αντρουάτου. Όπως είπαμε, τα πράγματα θα γίνουν όπως ακριβώς έγιναν πριν. Έμπα κυρία Μαραγκού. Του παπούτσι είναι η λίγη σου. Μπήκα, έτσι έκανα και τίποτα σπουδαίο. Ό,τι κάνω πάντα. Έδωκα τα πράγματα μου της Σούλας. Ναι, κοίτα, εγώ και κάμα σου αγκαλίτσα να αγαπώ. Αγκαλίτσα αγαπώ, να μου το. Έτσι. Αγκαλίτσα! Αγαπώ. Παρακατώ. Ύστερα έφερε με υποτούτη να μην για να με χτενίσει, είναι το υποτούτη. Ναι. Να το δούμε. Να το δούμε. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Και τι έγινε. Ναι, αλλά εκείνη την ώρα που ξεκίνησε να παίζει πιάνο πάνω για πρώτη φορά. Σωστά. Αρκετή μουσική. Ναι, αλλά ύστερα που δεν τελειώνει. Α, ναι. Τελειώνει. Και ίσως νευριάσει η κυρία Ηρακλή μου και να δεις τώρα εκεί τι να γίνει. Τι να γίνει. Τάχα, να με εξορίσεις όξα. Α, ναι, και. Ναι, αλλά εκείνη την ώρα που έφυγε ο πατούτος και πήγε βουρητός πάνω. Κύριε Θεοφάνους. Αν ναι ρε παιδιά, το επίαξα και χαρδά αυτοκίνητο αν το έκαξε κλειδό. Πελάει, πουλάρι. Μάλιστα, ρε πιάνε έξω. Πού έπιε. Στην τουαλέτα. Στην τουαλέτα, να. Αν ναι ρε παιδιά, εξίασα επία τουαλέτα. Συγχαρητήρια κυρία μου. Εκερτήσατε έναν μιλούι. Μια στιγμή ρε καλή. Πήγες τουαλέτα. Νομίζω ότι η τσάντα σου μαζί
αναγκαία που ξέρω εγώ είναι τουαλέτα ή σερβιέτες. Ή τα μάτια χρησιμοποιείς. Εγώ μέσα και τον τόβρο της ας πούμε. Δηλαδή εσύ τώρα είσαι μες στην τουαλέτα. Μάλιστα, θέλει να ρίξει τι έκανα μες στην τουαλέτα. Μιχαλάκη, η θέση σου. Άρα, όσο τόσο μέσα στην τουαλέτα, να με τι γίνεται. Α, θυμήθηκα. Θα με έπαιξε να αρκευτεί μουσική να παίζει που πάνω. Και να και τσα! Κόφκισε. Σωστά. Σιγά που τον έκοψα ράγια σου, έχταρα τον λίγο. Ένα της ώρας τώρα. Αλλά κατάκοψε. Σιγά ρε καλή, πώς κάνεις για στα ξαγέμα. Anyway, εγώ σου βάλα σπίκτον, τη σου κάπως έτσι. Και μετά. Δεν είδαμε που μας έλαβε ο Ράκης πόσο πολλά του νευριάζει η φρόξη. Α, ναι ρε Ράκη, ότι έπιες τηλέφωνο δικηγόρο για να σου πει τι να κάνει. Α, ναι ρε καλέ. Ναι. Και εφάξισες μας τη σωλή. Εφάξισα. Ξαναφάκια. Θα τους έπαιθα. Ράκη. Αναπαράσταση. Ναι. Τι έκαμα. Λοιπόν, τι από εδώ. Ήταν η σωτή. Και εδώ μας και ένα λύκι μου, γιατί να ακούμε καλά η ευλογημένη και λάω της «Σταμάτα πρόστη μου και είναι ώρα!» Πελάρε του δηλαδή. Όχι έτσι, θα με πελάνε στους τόπους, ρε Ράκη. Εγώ. Όχι εγώ, αφού εξετοιμάζεσαι στην Τζόλη. Εν εξετοιμάζω. Εν την εξετοιμάσαι. Ναι, εξετοιμάζε. Ου, κύριε Λέισον, εν εξετοιμάζω να λούμε. Πρέπει να κάνεις τον βράδυ οι μάρτυρες. Καλά. Εξετοιμάζονται! Ρε Ράκη, να περιπέσεις μας. Πες τη λέξη μου της είδες ρε. Δεν το θυμούμε. Τι της είπε ρε παιδιά. Σκακά. Έλα λόγω τις κακές λέξεις, κύριε Λέισον. Λοιπόν. Έλα φίλε μου πάνω στη σκηνή. Να μας κάνεις εσύ τι έκαμε ο Ράκης τελικά. Και να προσέχετε μετά, να σας ρωτήσω αν το έκαμε σωστά. Να δούμε. Άρα σου πατάω ο Ράκης πας στη σωλήνα. Εσύ σου να τι κάνεις. Περνώ τα πικουτή στα μαλλιά της κυρίας Νίσας. Εσύ Ράκη. Να μην εσούριζας. Α, ναι, εσύ το πας. Τουαλέτα είναι το Άρα, Άννα κεφαλαίος. Η Σούλα τοποθετεί τα μπιγκουτί πάνω στο κεφάλι της κυρίας Μαραθού. Ενώ ο Ράκης θα χάπα στη σωλήνα και ο Θεοφάνος μέσα στην τουαλέτα και... Εστράφηκα δαμέ. Και εκείνη την ώρα παθυμήθηκα να πάω τσακάρα το αυτοκίνητο μου. Και κάτι έβαλε στη τσάντα. Τι έβαλες στη τσάντα σου. Το χαρτί υγείας μου, το νερό μου και την οδοντόβρουστα μου. Έκλεινε τα δόντια, μαμά μου, ρε παιδε. Μάλιστα. Και τώρα που είναι η τσάντα σου. Μες στο αυτοκίνητο. Άκουσες Μιχαλάκη. Μες στο αυτοκίνητο. Και το αυτοκίνητο πού είναι, να με μπόξω. Μάλιστα, άκουσες κύριε Λοχιά, να με μπόξω. Ρε Μιχαλάκη, θέλω να πω και έσαι για να τσεκάρουμε το αυτοκίνητο που είναι μέσα η τσάντα του. Μάλιστα κύριε Λοχιά. Άρα τούτος πιάνει τη τσάντα του και φτιάχνει ολόις από όξω. Όχι, φίλησε τη Σούλα. Ποιον έφυλισε. Όχι και ποιον. Τη Σούλα. Σούλα έφυλισε ο κύριος Σταφάνος. Όχι, εφίλησε. Ναι. Μάλιστα, έφυλισε μη τσεκάμε εντύσου και τίποτε. Εδώ κέρδισε ένα σημείωμα. Σημείωμα ή τα σημείωμα. Τι σημείωμα ήταν τούτο, παιδιά. Τίποτε. Ένα άσχετο το σημείωμα τώρα. Και τι το έκαμε το σημείωμα. Έχασε το μες στο στήθος της. Σούλα. Έλα κοντά. Έλα κοντά. Έλα. Εμπελάρες που σου δω κύριε Λαχία μου. Εγώ με σημείωμα δεν έχω με τίποτε.
Πέτω. Με το που ξαναξεκινάει η μουσική, να λέω τη Σούλα, Σούλα, μην είναι μάνα μου ένα λεπτό, να πεταχτούμε στην πόνα χαμηλή ησυχία. Και έφυγα. Όχι, δεν έτσι. Εράκι, μα είσαι τα ρεύσεις σου μες στα νεύρα. Εγώ. Ναι, εσύ. Άρα, μην ίσκουμε νητρίζα στο κομμωτήριο. Σε τι γίνησκε. Όχι να θυμάσαι. Με το που έφερε ο Ράκης Βούλτος να πάει πάνω, εγώ έφερα τον στεγνοτήρα στην κυρία Νίτσα και μετά έπια σκουπίθηκε και έπια έξω. Ναι, εσύ ρε ένα ψαλίδι μέσα στα σκουπίθηκια. Όπα! Ψαλίδι. Ψαλίδι. Λάρω οι μάρτυρες. Α, ναι, είχα σύρει ένα ψαλίδι σε σκουπίθηκια που ήταν σπασμένο. Μπράβο ρε αγάπη, ευτυχώς που τα θυμήθηκες. Έφυγες να κι άλλο. Με το πριν να πάω να πετάξω τα σκουπίθηκια έξω, έπιασα τηλέφωνο και φύγα την κυρία Νίτσα. Μάλιστα, και ποιος είναι. Ο άντρας της νομίζω. Πέμπω. Αφρολό σου. Τι σου είπε. Α, η Νίτσα τζαμέ, λαλί μου. Τα πέλαλο του. Δώσ' μου τι. Λαλί μου, ξέρω εγώ φωνάζω της κυρία Νίτσα. Ποιος είναι, ρωτάμε. Ο άντρας σου νομίζω Απανούλης. Έλει με δαμέ, λαλί μου να του πω. Έλε δαμέ. Μετά και τα σκουπίθηκια και πια έξω. Ναι, μου σημειώσεις ρε Μιχαλάκη. Ένι με δαμέ. Γράψε και μια μίξ χωρίς μάικα. Έλα Μάνους, μάνα μας αφήκεις να κάνουμε τη δικιά μας. Sorry. Άρα, φεύγουμε κι εμείς και μηνίσκει μόνη της η κυρία Μαραγκού στο κομμωτήριο. Και τι κάνουν. Τίποτε ρε έκαμα, έκατσα τα μέτια δεν ετάραξα από το στεγνοτήρα. Ναι, κάποιον έπιανε τηλέφωνο. Ποιον έπιασε τηλέφωνο. Τον κόμενο. Όπα, κυρία Μαραγκού. Τον κόμενο. Και πώς δεν καταλάβετε ότι μιλάς στον κόμενο. Είπε του ότι ήσουν υπέροχος το πρωί. Σε ποιον είπες, κυρία Μαραγκού, ήσουν υπέροχος το πρωί. Του Μισελ. Και γιατί. Διότι έκαμε από το σπίτι μου γωνιά σήμερα. Έγλειψε το. Έλειψε το καλά. Έκαμε το γυαλί. Είπες του και τίποτε άλλο. Είπε του ότι εκανόνισε την. Κι αν εκανόνισες, κυρία Μαραγκού. Τη βίζα του Μισελ. Το έλειξε και ο καημένος αγχώνε τον επειδή κανονικά έπρεπε να τον στείλουν πίσω στη χώρα του. Επίασα εγώ το πρωί στο γραφείο του Υπουργού, φίλος του άντρα μου. Έβαλα μαζί κάτι αφήσεις που ήταν φοιτητές. Πολλά καλός ο κύριος Κορνούστος. Ίσως που να κάνουμε τη δουλειά μας ή πιάμε και έναν καφέ. Και μετά έπια εγώ τηλέφωνο σπίτι και είπα του, εκανόνισα την για να μην ανησυχεί. Σημειώσες τα Μιχαλάκη. Ναι, τον Υπουργό να γράψω το όνομα του. Μιχαλάκη, θες να μείνουμε και πιο ανεργοί. Όχι κύριε Λοδιά. Ωραία, γράψεις και το κοντούτος. Υποψιάζεται για κάποιον άλλον λόγο ότι δεν έπιασε τηλέφωνο σπίτι της, αλλά κάπου αλλού. Ναι, έφερε τον αριθμό μου μια κάρτα. Μ' άνοιξα το τηλέφωνο του σπιτιού σας. Όχι, δεν το ξέρω. Γιατί. Διότι πρέπει να είναι απόρριτο κάθε τριτσελίο να αλλάσουμε. Την περασμένη εβδομάδα να αλλάξαμε πάλι. Πού θέλεις να τα θυμούμε όλα απόξω. Εντάξει, παρακάτω, έκανατε και τίποτε άλλο. Τίποτε δεν έκανα, ό,τι έκανα, είπα σου το Ιούδες που ποδά. Ύστερα εμπήκε από τούτος βουρητός. Ναι, πήγα αυτή έξω από άκουσα να κάνω το αυτοκίνητο μου και είδα κοντά στους τροχούς κάτι κοντά σπασμένα γιαγιά εις μπουκάλας. Φοήθηκα ότι έτσι όπως ήταν να πάω να ξυπαρκάρω, ήταν να τρυπήσω κανένα λάστιχο. Πήγα να τα σειράξω και έκαψα το δάχτυλο μου τα ευλογημένα. Αλήθεια πάλι. Δεν ξέρω. Πού να ξέρεις. Πού να ξέρεις. Εσύ ήσουν μέσα. Έτσι άκαρας να δω Μαραγκού. Αλλά ο Μιχαλάκης ήταν έξω και παρακολουθούσε, ναι. Ναι κύριε Λογία. Άντε πέπουλε μου, είναι αποσημείωσες. Λοιπόν, στις 4 και 25 ο Αλέξης Γεωφάνους βγήκε ολόχια από την κεντρική είσοδο κάπως έτσι. Και πήγε ολόχια προς το όχημά μου. Βρουμ, εκείνη τη στιγμή. Διερχόμενο όχημα βόφρον μου εμπόδισε τη θέα. Οπότε, δεν θα πάω παρά τσιπεζός και να θωρώ. Το μόνο που έπρεπε να μάθω όμως, να το Γεωφάνους να επιστρέφει στο κομμωτήριο, κρατώντας σφιχτά το δίχτυ του αριστερού του χεριού. Μουντάρω μέσα, ρωτώ την κρυκτέλα. Πού έπηγε, δείχνει το φαρμακείο του Χάρη. Μιχαλάκη! Μιχαλάκη! Είδες η Νάλα σε κόψω το δάχτυλο του. Όχι κύριε Λογία. Παρακάτω. Είναι τα παρακάτω κύριε Λοχία. Επίταν το γέμα μου το χέρι μου και πήγα βουρητός μες στο κομμωτήριο. Ερώτησα
τη κυρία που ποδά αφού έχουν τα σιρότα και είπε μου να δω μες στην αποθηκούα. Και την ώρα κατέβηκα και από πάνω. Και πια από μέσα και από τον ποδά και είχε να κάνω πάνω. Ράκη! Την ώρα που ήταν να πάεις πάνω, ξέρεις που ήταν να την κάνεις να βγάλει φάουσα. Έκαμες τι. Έκαμες τι λέω να βγάλει φάουσα. Έκαμες τι λέω τη φρόξη να βγάλει φάουσα. Μα να μου λες όλα. Εγώ που είμαι στη δροσιά μου, Έτσι δεν που έκαμες τώρα πιες πάνω. Ενώ το θέμα, δεν είναι πια πάνω. Δεν επίες. Πού να πάω μάνα μου, ξεκίνησα να πάω και δεν με το βαθμό το μυαλό. Δηλαδή. Έκλεισα το φαΐ. Πήρα πάνω τις σκάλες, έτσι και το μυρωδιά έτσι ήταν. Αμάνα με όλα φαΐ, μπορώ πάνω μες στην κουζίνα και τι να δω μάνα μου, τι να δω, τίποτε. Και ένα χρονίτσα από τον καπνό. Ένας μαύρος καπνός, ένας μαύρος μαύρη σανούλα. Απάσω το πάρεις, βάλω το κάτω από το νερό. Κοινωνίτα. Ένας άσπρος καπνός, ένας άσπρος. Δυο κάτω στο πελό και βρίσκω τον άλλο πελό μου, μας τα έπαιζε με το δαχτυλούι, δαχτυλούι. Άντε να σου πει, τρίξω το δάχτυλό μου, μια σαν γαρφίτσα. Αφού έτρεσε αίμα. Αίμα, δαχτυλάς. Ράκη! Παρακάτω! Είναι παρακάτω και εσύ! Το τέλος θα με! Ύστερα ήρθε η παντού τη βουρική και παούρισε να την βρει την άλλη την παντού τη σκοτωμένη! Είναι αλήθεια που λέει σούλα! Εμάς τι που με νομίζεις! Είπα μου το και μέσα στην αποθηκό λέφη μου! Με είχα πάθει πλάκα μου! Δεν μπορεί να θυμάσαι, επίχτησε, έλεγες καμία. Ράκη, κάνει! Της έχεις την καπέλα ρε στην κελέ μου! Εγώ! Ναι, εσύ! Θέσεις σας! Ήρθε λοιπόν η ώρα για τις δικές σας ερωτήσεις. Το έργο σας θα βοηθήσει και το δικό μου έργο. Γι' αυτό, ένας. Όλοι μαζί. Η αστυνομία γιατί δεν παρακολουθούσε το κτίριο. Ακούτε να δείτε. Έπιασε η Μαργαρίτη στα τηλέφωνο στην αστυνομία διότι θα είχε ραντεβού μαζί με τον κύριο Θεοφάνο του Ποδά. Άλλος λαμόγιο. Ποιος είναι ο άλλος? Έπιασε μου λάλης τηλέφωνο διότι εφόντουν ότι θα την εκβίαζε ο κύριος του Ποδά. Γι' αυτό και εγώ και ο Μιχαλάκης σε παρακολουθούσαμε την πολυκατοικία. Είναι Μιχαλάκη. Έτσι κύριε Λογία. Δηλαδή καημένη πρόξη, εγώ άτομο να πάει και εκβιάσει την τούτος. Έτσι λένε και είναι πελή. Έτσι σημαίνει ότι είναι αλήθεια. Με έχεις ξαναπεί στην πρόξη μου πελή και δεν ήξερα τι μπορεί να γίνει. Γιατί ρε δεν μπορεί να γίνει. Αυτό δεν ήξερα είπα σου. Για τις επιστολές που έκαναν τζίνους. Για τις επιστολές που προορίζονταν για τη Σούλα. Α, πάλι χάρμα σας! Έτσι είναι χωστόν. Εύκαλε ξανά μας να μας έρθει. Ουφ, μην καταλάβω! Σούλα. Εσύ δεν είσαι η Σούλα Χατζηβασιλείου Αγίου Δομετίου 35 οδούς. Ναι. Δικά σου τα δράματα. Άντε ρε, εγώ γιατί δεν έπιασα. Επόμενη ερώτηση. Ο Θεοφάνος που έξερε ποιο είναι το φωνικό όπλο. Γιατί το ρωτάτε τούτο? Γιατί ήξερε ότι η φρόξη δολοφονήθηκε για το ψαλίδι πριν του το πεις. Κύριε Θεοφάνος, ούτε δεν ήξερες και για το ψαλίδι, και για το που την χτυπήσαν. Κοιτάξτε, είναι άλλος το ξέρα. Είπε μου το η πελή όταν εστραφού την ανάκριση της. Η Πελή. Εγώ που το ήξερα. Για μένα που λέει. Μα έχουμε σε ανάκριση. Τούτος που βγήκε έξω. Όχι κύριε Λογία, πρωτευτικά γιο. Και μας ότι η πέλα δεν μας αποτούτει που παραθύμε καλά. Ράι, αποκάλυψε στοιχεία της υπόθεσης. Ήταν το πιο φρέσκο γκόσιπ που ήξερα. Να μην το πω. Επόμενη ερώτηση. Η Σούλα είπε ότι βρήκε μεταξύ τα σκουπίδια. Πώς ευρέθηκε στο διαμέρισμα της πρόξης. Σούλα, να αλήθεια που λάρουν οι μάρτυρες. Μα ξέρω, χτυπήσα μου την πόρτα μου και 3 φορές και εδώ κάπου κάνω και βιβλιούθια. Αλλά εγώ δεν διάβασα τα ποτέ μου. Ο παπάς σας είναι ωραίος που είπε μου να μένει του σανίο. Σούλα, τούτη. Τι μάρτυρες οι θεατές είναι αλήθεια που λαλούν. Τι λαλούν. Ότι επίες να πετάξει τα σκουπίδια, αλλά τελικά κατέληξε να είσαι στο διαμέρισμα της πρόξενάτης. Πώς το κατάφερες το πράγμα. Και να περνάω που τολμούσες ότι εγώ. Τι έγινες πάνω καλωρά. Να σας πω την αλήθεια. Το καρτερούμε. Τα σκουπίδια ήταν δικαιολογία. Σόπα. Έφερα ευκαιρία για να πάω πάνω στη φρόξη. Σόπα.
Θυμάσαι πόσο με επηρεασμένος ήταν ο Ράκης, άμα ανέβει πάνω. Είχα την έννοια της. Ρα! Κάποιος σκέφτεται με σκαμμένο και έτσι. Ρα! Ρίσα με βρίσκεις, ρε. Αν έτσι δεν είσαι για να μπάτσω. Ήταν ένα έγκυνα αφρόξιμο. Ρα! Που δεν πέρασε ακόμα με. Δεν το σύνομαι την κράτα. Δεν την ακούτε και με πελάρες που λαλεί. Μα τα πελάρες, ρε. Ένα πρόχτες που μαλώσατε και επικαλίστη. Και μπορούσαμε να προσφέρουμε επειδή μου ψέμα στον έφτο νερό. Ακούτε το γραμμιστικά τρέμει, ακούτε! Εσύ μειώσες τα Μικαλάκη. Ναι. Α, πες μου να ακούς λίγο από το σταθμό. Λοιπόν, μετά από ανάλυση της πληγής του πτώματος και της δολοφονίας, περιορίζεται σε πιο στενά περιχώρια από τις 4 και 4 μέχρι τις 4 και 30. Τώρα σημειώσω ότι έχετε την κυρία Μαραγκού. 4 και 3 λεπτά, κύριε Λοχιά. Μάλιστα. Άρα, είμαι αθώα, είμαι αθώα, είμαι αθώα, είμαι αθώα. ναι, όμως, πρέπει να μας το επιβεβαιώσουν οι θεατές μας από εδώ, ότι δεν έχει ξαναφύγετε από το κομμωτήριο. Είναι ξαναφιά, είναι ξαναφιά, είναι ξαναφιά. Εξαναέφια. Όχι, δεν ξανάφυγε. Τι, κυρία Νίτσα Μαραγκού, σας απαλλάσσω από την κατηγορία. Δεν είστε πλέον υποπτή για το φόνο της πρόξης πάπας. Καλά σε έκαμε στο ρεύμα του, Έσα χαρή που βιάζουμε όξα. Εστόλιζα σε κανονικά. Χάρηκα που σας εγνώρισα ρε από τούτη. Να φεύγω εγώ. Bye. Yep. Δεν μπορείτε να φύγετε όμως, διότι είστε βασικοί μάρτυρας. Καθίστε. Επόμενη ερώτηση. Πού είναι το ψαλίδι που επέταξε η Σούλα? Σούλα, πού επέταξε τα σκουπίδια? Αφού δεν τα πέταξα, είπα σας ότι έβρεσαι ευκαιρία για να φύγω από εδώ μέσα. Τώρα τα σκουπίδια είναι έξω στο διάδρομο μόνο τα βγεις. Μικαλάκη, έξω διάδρομος μόλις βγεις. Το καλό του εργείο. Κυρίως είναι γεμάτος ο τόπος. Αργούς που δεν αργούς. Δεν γίνεται κύριε μου. Θα τελειώνεις εσύ. Θα γίνεις πλευρό. Δεν ξέρω, εσπασμένο κύριε μου. Α, αριστήθηκες. Αλέξη, βγήκες μόλις ήρθες. Αλέξη, πίνεις κάποια? Τους γαμπομπίνι. Τι κάποια? Λιγμένα. Λάλε. Μικαλάκη, πέψε με το περιβολικό να τον πάρουμε στο σταθμό να μιλήσει πιο πάγιες. Ποια ήταν η ερώτηση σου ακριβώς? Τι χαπινίκες μόλις ήρθες στο κομμωτήριο? Βιόγκρο. Βιάγρα! Αμέσως το λανίρισούν από το κομμωτήριο ήταν να έρθει έσω μου. Βιάγρα! Κρίμας, κούζα μου παλικάρι. Επόμενη ερώτηση. Ο Αλέξης έκοψε μου τα λιφτιά το δάχτυλο του. Σε δεις μας το δάχτυλο σου, σε παρακαλώ το δούμε. Εάν πονήσω... Ναι, το πάνω. Να πονήσεις. Κόζα μου παλικάρι. Έπαιζε η μότα σου. Να το δούμε, σε παρακαλώ. Αναμένω γέμα! Γκομμένο. Ναι, εγκομμένο. Τέλεια. Επόμενη ερώτηση. Τι γράφουν τα γράμματα της πρόξης? Αν θέλετε να μάθετε να που γράφουν τα γράμματα. Κοιτάξτε, θα δείτε, προσωπικά δεδομένα τούτα, δεν ξέρω αν είναι σωστό. Τώρα που το λαλείς, για μένα που είναι θα τις κακοφανεί. Έλα, διαβάζ' το σε παρακαλώ να μου γράφω. Δυνατά και καθαρά να σ' ακούσω να σου πάνε. Κρινοδάκτυλη μου Σούλα. Αγαπημένε μου άγγελε. Η ανάμνηση της μελωδίας σου πλανιέται αργά μέσα στη νύχτα. Οι όμορφες ώρες που περάσαμε μαζί είναι σαν ηλιακτήρες. Λαχταρώ τη μέρα που θα γίνουμε ένα. Για πάντα δική σου πρόξη. Ο Χριστός! Γειάς! Σούλα, να μου τούτα. Γεια. Κρινοδάκτυλη μου Σούλα. Έμαθε με να παίζω πιάνο. Λαχταρώ τη μέρα που θα γίνουμε ένα. Εννοούσε πότε να δουλέψουμε μαζί σαν ντουέτο. Ντουέτο τώρα, τώρα, γιατί εγώ άλλος πως το ήξερα. Κύριε Σακούλια, Ράκη, Τι είδες τώρα, πέντε τώρα. εγώ στη θέση σου δεν θα έκανα χιούμορ. Και γιατί? Γιατί, ξέρεις, η σχέση σου με την πρόξη είναι λίγο παράξενη. Πώς και γιατί καταλήξατε να μισείτε ένα στον άλλο. Βέβαια, εσύ το είπες μόνος σου, ότι έκανε διάφορα πράγματα για να διώξει τους πελάτες σου. Και εσύ όποτε την άκουες να παίζει πιάνο, ελώνε σου. Ελάτε μου που τη χαρά μου. Άρεσκε μου. Γι' αυτό να έκανες την αστυνομία. Την αστυνομία είναι κι άλλο σκοπό που την έφερα. Ναι, εδώ φτάσαμε να στο πω. Τι να μπορώ να κάνω. Έχει ένα παιδί στη μάνα. Το δίνεις θα μου τα καταλάβεις. Ναι, έχει έναν. Αν μας λέει αποστάρει κανένας θεός. Να δεις τα νούμερα του για να καταλάβεις ο δικός μου. Τούτου είναι 3
ότι παίζεις στην τι. Ναι, αλλά είναι εσύ που είπες ότι έφτιαχνε τους πλάνες σου. Είτε να δεις σκοτώσω, επειδή μην πουλάτε σαν οι Αριστοτέλους. Καλύτερα να πεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε ιδιοτροπία που την ημέρα μου ποιος να καστρώνεται. Άσα το τεράκι. Μα δεν σου πω ρε καλέ, ειλικρινά. Φαίνομαι σχεδοφόνος! Ξέρεις ότι ο πανικός δηλώνει ενοχή. Όμως η ψυχραιμία άλλωστε. Ναι, κύριε Θεοφάνος. Παρακαλώ. Λέω. Πολλά ψύχρεμος. Και τι θέλεις να κάνω, να πιω ή σαβάνο. Ξέρεις εμένα το λάλη ότι μπορεί να είσαι εσύ ο δολοφόνος. Αυτό ήταν καλύτερο να έχετε και αποδείξεις πριν να ανοίγετε το στόμα σας, κύριε Λοχεία. Ίνταλος ρε ήταν να βάλω εγώ το συντή να παίζει. Αφού πρώτα ευκήκα από την τουαλέτα και ύστερα άρκεψε η μουσική. Διότι άφηκες κενό στο συντή για να μπορέσεις να φτιάξεις το άλοθη σου. Λαλείς, αλλά ακόμα αποδείξεις εναντίον με εντζεθωρώ. Και εγώ λαλώσω ότι έχω όλες τις αποδείξεις που χρειάζομαι. Για να σε κάτσουν εσένα μέσα. Αφού έχεις όλες τις αποδείξεις, κύριε μου, και τούτος είναι ο φταίχτης, γιατί δεν τον καθίσκεις μέσα να τελειώνουμε, να φύγω κι εγώ να πάω στα holidays μου. Μα να του πάει που να πάεις. Σούλα! Δεν είναι εσύ που είπες ότι είπες στην κότσα καρατέζα. Πού να με την έβρισκα ένα καμομήνα να ζημηθώ τώρα. Ναι, και είδαμε σε όλοι που ήρθες και λιποφήνησες και πήρθη. Ναι, κλασική αντίδραση ενόχου. Έκανες το σώμα σου για να καλυφθείς. Τι. Ήξερες πολλά καλά ότι μόνο εσύ θα έρχεσαι κερδίσει μια από τούτην όλη την υπόθεση. Όπως και υπήρχαν και κάποια πράγματα για τη σχέση σου με την φρόξη που φαντάζομαι δεν ήθελες να βγουν στη φόρα. Τι δεν καταλάβεις! Είπες ότι για την κληρονομιά εγώ δεν είχα ιδέα! Γιατί να σκοτώσω εγώ τη φρόξη! Ήμασταν φίλες, αγαπώ την πάρα πολλά, γιατί να της κάνω έτσι! Έμαθαμε νουλί πόσο και πώς την αγαπούσες. Δεν έχεις έννοια. Να λεπτό Σούλα. Τώρα εσύ θέλεις να μας πεις ότι τούτες ούλες τις αερολογίες που λαλείς θεωρείς τις αποδείξεις αντί της κοπελούας. Δεν ξέρω, πάντως κάποιος είναι σκότωσε. Όχι εγώ! Τι εγώ! Εντάξει κύριε Λοχεία, εντάξει. Καταλάβαμε όλοι που το πάρεις. Θα μπορεί να την σκότωνε ή η Σούλα, ή το Pokemon που πογάζει, ή εγώ. Και οι τρεις μας είχαμε την ευκαιρία. Και το κίνητο. Ναι, αλλά εγώ λαλό σου δεν το έκαμε κανένας που μας τους τρεις. Και είναι τέλος σε πέθανε μάνα μου. Σκοτώθηκε από μόνη της. Γιατί όχι. Μπορεί να αυτοκτόνησε. Ναι, έπιασε το ψαλίδι και έμειξε το μες στο λεμόνι. Ακριβώς. 6 φορές. Λέω, έμειξε το ψαλίδι μες στο λεμόνι της. 6 φορές. Πάντα την ήξερες την κοτσάκα. Την χάρα που σε κάνει φάγος και 16 φορές εμπιεντόει. Μάνα μας παντρεύσεις, μας να πω. Πόσο δεν βιάζω, άμα λαούν ειρωνικά του τριατά καλά. Μα γιατί κύριε να κρίνει, μπορεί να είναι και έτσι. Σούλα κάνει, έβολησες πολλά το φίλο σου. Καλύτερα προσπάθησε να βοηθήσεις και τον εαυτό σου γιατί δεν θέλω καλά τα πράγματα για σένα. Εγώ λαλώ σας κάνουμε τον χρόνο μας. Γιατί έτσι όπως σας είπα, εγώ γινήκα τα πράγματα. Εγώ δεν καταλαβαίνω και δεν θα σε πιστέψουμε. Με ένα χρόνο Λάκη και εγώ δεν τον εμπιστεύομαι. Μπράβο κύριε Λακή μου. Κατάλαβα το. Είσαι έξυπνος άνθρωπος εσύ. Και ξέρω το πράγμα είναι φανερό. Εντός ο δολοφόνος. Να θέλει φρούς. Ενημάρει παραπαρχάρικα που πενέ, που τον το χορκά του. Έλα, κάτσετε όλοι κάτω, κάτσετε, έλα. Θα πάω να κάνω ένα τηλεφώνημα στο αρχηγείο. Μιχαλάκη, εσύ στην πόρτα να προσέχεις. Μόλις επιστρέψω, θα είστε ελεύθεροι να φύγετε. Όλοι όμως, έναν ή μια από εσάς θα τον κλείσω μέσα με την κατηγορία δολοφονία εκ προθέσεως. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς έπαιξα εγώ έτσι. Πώς έπαιξα εγώ σε τούτη την κατάσταση.
προσβάλλει. Πρόσεχε σούλα. Κυρίες τι παθαίνεις άμα την προσβάλλεις τούτη. Βασάνισε με εις καρδιά. Βασάνισε με. Εμένα είναι πολλές φορές ένα σημείο. Αλλά κρατιούμαι. Σήμερα όμως. Σήμερα όμως. Είμαι πάνω. Ήταν απλωμένη πας στον καλαπέν και τώρα είμαι με μια μανία, λες σέλε μου. Έκατσα σου την πάνε. Γιατί λαλό τις κάνεις μου έτσι. Γιατί με βασανίζεις, διαμαρτυρούν οι πελάτες. Μεν έχεις έννοια λαλή μου. Και σε λέω και θα έχεις πελάτες. Φεύγεις που τα μέσα. Το μαγαζί εδώ κάτω της σούλας. Θόλωσα. Ήθελα να φωνάξω, αλλά δεν έφτιανε η φωνή μου. Ήθελα να σηκωστώ να φύγω. Αλλά κάτι με τράβανε. Είναι εντάξει, Ράκη. Είναι εντάξει. Πάρ' τον έξω. Σούλα. Ράκη.
Μπράβο, παιδιά.